και περιγράφει τη στιγμή που ο Τηλέμαχος, ψάχνοντας τον πατέρα του, φτάνει στο παλάτι του Μενελάου και της Ελένης στην Σπάρτη και ο Μενέλαος και η ωραία Ελένη περιποιούνται τον Τηλέμαχο με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και με το πιο πλούσιο τρόπο, γιατί ήταν και Ζάπλουτος βασιλεύς. Αλλά σε αυτή εδώ την παράγραφο περικλείεται όλο το πνεύμα της φιλοσοφίας. Και επειδή αυτό το πνεύμα της φιλοσοφίας το έχουμε ξεχάσει και δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό πια, γι' αυτό το λόγο το έχει περιπλέξει η άλκηστη, όχι μόνο έχει βάλει τα αρχαία γράμματα το ένα δίπλα στο άλλο, χωρίς χωρισμό όπως κάποτε γράφανε, αλλά έχει περάσει και ένα συμπαντόπλεγμα ή ένα κύμα από τη θάλασσα απάνω από τις λέξεις για να το κάνει ακόμα πιο δύσκολο για την αναγνωσή του. Το θέμα είναι εμείς αν μπορούμε να το ξαναδιαβάσουμε και να το ξαναδημηθούμε και να θυμηθούμε τις ρίζες μας και να φερθούμε με τον ίδιο υψηλό τρόπο που φέρονταν κάποτε οι αρχαίοι. Γι' αυτό το έργο είναι πολύ σημαντικό. Και καταλήγει αυτό το έργο στα αστεράκια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πάλι η ηρωνία στο έργο.